στα 30 εκατομμύρια ευρώ μεταφράζει ζημιά από την πτώση που καταγράφηκε στις κριτικές εξαγωγές το 2019 και η οποία οφείλεται στη μεγάλη καταστροφή που υπέστη η παραγωγή του ελαιολάδου στο νησί μας από την επέλαση του δάκου. Το 2018 είχαμε 435 εκατομμύρια, το 2019 είχαμε 406 εκατομμύρια, περίπου στα 30 εκατομμύρια είναι η απώλεια των εσόδων για τις κριτικές εξαγωγές ή σε ποσοστιαία βάση περίπου στο 6,5%. Οφείλεται κυρίως, αν δει κάποιος την ανάλυση των αριθμών των κατηγοριών, στην πτώση που κατέγραψε η εξαγωγή του ελαιολάδου, η οποία ήταν μεγαλύτερη από τα 30 εκατομμύρια, αλλά ήρθαν οι υπόλοιπες κατηγορίες να αναπληρώσουν τόσο σε ποσότητες όσο και σε αξίες την διαφορά αυτή. Έχουμε παρατηρήσει μία μείωση των εξαγωγών σε σχέση με το 2018 λόγω της μείωσης της τιμής του ελαιολάδου, ενώ σε ποσότητες είμαστε παραπάνω σε τιμή, η τιμή έχει πέσει λόγω της κακής ποιότητας του ελαιολάδου. Οπότε έχουμε μία μείωση των εξαγωγών περίπου στα 30 εκατομμύρια σχέση με το 2018. Συγκεκριμένα, η πτώση στις κριτικές εξαγωγές το 2019 άγγιξε το 6,57% με το σύνολο των κριτικών εξαγωγών να διαμορφώνεται στα 406 εκατομμύρια ευρώ από 435 εκατομμύρια που ήταν το 2018. Παρατηρούμε μία μείωση περίπου 30% στη τιμή του ελαιολάδου. Η πτώση των εξαγωγών είναι περίπου στο 6,5%. Εγώ παρατηρώ μία αισιοδοξία. Άρα η Κρήτη παράγει και άλλα προϊόντα εκτός από το ελαιολάδο. Απλά σε μια κακή χρονιά του ελαιολάδου οι εξαγωγές μας είναι λίγο παρακάτω. Η μεγαλύτερη πτώση ήταν προς Ιταλία. Είχαμε μια πτώση 31% των εξαγωγών και μια απώλεια περίπου στα 26 εκατομμύρια. Στη Γερμανία είχαμε μια σταθερότητα 79,5 με 80. Στη Γαλλία είχαμε μια μικρή αύξηση. Στην Ολλανδία επίσης μια μικρή αύξηση. Στην Ισπανία είχαμε μια πτώση περίπου της τάξης του 50% από τα 22 στα 11. Στο Ηνωμένο Βασίλειο έχω μια πτώση 7,5%. Οι ποσότητες ελαιολάδου ήταν αισθητά μειωμένες προς Ιταλία, ενώ τα τελευταία πενταετία οι απώλειες στις εξαγωγές μόνο για το ελαιόλαδο μεταφράζονται σε 95 εκατομμύρια ευρώ. Αν έχουμε μια καλή χρονιά στο ελαιόλαδο το 2020, θεωρώ ότι με την αύξηση των υπόλοιπων προϊόντων και με την αύξηση λίγο της τιμής του ελαιολάδου θα είμαστε σε θετικό πρόσημο το 2020. Δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να πούμε με σιγουριά κάτι. Το μόνο σίγουρο είναι ότι οι πρώτοι τρεις μήνες δεν θα είναι επίσης καλοί, γιατί οι εξαγωγές του 2020, το πρώτο τρίμηνο, Γενάρη, Φλεβάρη, Μάρτη, οφείλονται κυρίως στην ελαιοκομική περίοδο του 19, η οποία δεν είναι καλή. Άρα θα αναμένουμε πτώση και για αυτούς τους τρεις μήνες, με την ελπίδα ότι θα έχουμε επιτέλους μια καλή χρονιά ελαιοκομική για το 20.